Άρα, ο τύπος... Μόλις είπες λέγον, θα κρατάω εγώ και το κάνω. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, καλά, κάτσε μην γίνει καμία ζημιά. Ωραία. Λοιπόν, τώρα φυσικά ήρθε η ώρα και κάθε ομάδα θα μας απαγγείλει το ποίημα που έγραψε. Όποιος λοιπόν θέλει από κάθε ομάδα να μοιραστεί μαζί μας τη δημιουργία. Λοιπόν, ποιος θα ξεκινήσει? Εγώ. Εγώ δεν θέλω μικρόφωνο, μπορώ? Εντάξει. Έχω καταπιεί το τηλεφώνο παλιά. Όταν ήμουν μικρή, εγώ και ο Βελίξ. Ωραία. Αγαπημένες και αγαπημένοι. Δυναμικός και αξιοπρεπής ο άντρας της καρδιάς μου, καλός και ευγενής πολύ ο άντρας της γενιάς μου. Φανταστικό. Πάρα πολύ ωραία. Άλλος. Η ομάδα να πάμε Άλλο αρχέτυπο να δούμε. Ποιο Η επόμενη ομάδα. Ράνα, πάρε το μικρόφωνο. Συνδυάζει στοιχεία από διάφορα ρεύματα ποιητικά. Ωραία. Βγαίνοντας από το σκοτάδι, ο ηγέτης δυνατός. Ένα ζώο κάποτε, από πάντα. Φορώντας μάσκα, μαχαίρι και χάδι. Γενναιόδωρος και φιδωλός. Την καρδιά κάνει κομμάτια, όταν τον κοιτάς στα μάτια. Καταπληκτική. Για να δούμε εδώ. Η επόμενη ομάδα. Η επόμενη ομάδα. Εμείς είμαστε πιο μινιμαλιστές. Όλα τα ρεύματα μινιμαλιστές. Μεγαλός όμως αρσενικός, πολύ δυναμικός, μα υπερπροστατευτικός, ψάχνει. Άρεσε το μήνυμα που πάλι το ζώο. Είναι μπες. Ωραία. Ο Κλούνι είναι λεπτός, μα εσύ είσαι δίπλα μου. Αυτή είναι η αλήθεια. Πάρα πολύ ωραία. Πήρες όλο τον χρόνο. Θα ήθελα να είναι τόσο γλυκός, έφετρος αξιωματικός. Προστάτης μας και δυνατός, της ελευθερίας μας πάντα φρουρός. Ήμασταν λίγο λακωνικοί εμείς. Τρυφερέ αφοσιωμένε. Τρυφερέ αφοσιωμένε μου, η εμπιστοσύνη σου δύναμή μου. Εμείς το κάναμε για να επιλεχθεί μουσικά. Πιο κοντά το μικρόφωνο μόνο. Δεν είναι παρουσιουσία, θέλει και τη συνουσία. Τι και αν είσαι στοργικός, θα την κάνεις τελικώς. Εγώ, αγωνιστής σαν τον Οδυσσέα, προστατευτικός, πάντα δίπλα σου, μια αγκαλιά. Από πίσω να μην θα μείνει. Τον Αδάμ θέλω σαν τον Οθέλο, σύντροφο να έχω και από όλα τα κακά να απέχω. Μελαχρινός να είναι και πάμε όπου να είναι. Με θάρρος να με παρασέρνει και ποτέ του να πηγαίνει. Νομίζω ότι αυτά που βγήκαν ήταν υπέροχα και τιμούμε τη λέξη μοιραζόμαστε. Οπότε
Τώρα η Αργυρός είχα ετοιμαστεί όταν κάναμε με την Γογό έτσι, μια πρώτη πρόβα να πω πόσο πλουραλιστικά είναι όλα αυτά που γραφτήκαν. Και πράγματι ήταν πλουραλιστικά στη φόρμα, γιατί βλέπω ότι επανέρχεται ένα μοτίβο στον αρχετυπικό άντρα. Ένα μοτίβο που και εμένα βέβαια με εκφράζει, μπορεί να ακούγεται στερεοτυπικό. Κάποιοι ο οποίος θα είναι πολύ προστατευτικός, ο οποίος θα είναι ίσως πολύ ψηλός, παρόλο που ο τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιήθηκε το στερεότυπο ήταν και υπονομευτικός. Τέλος πάντων, εγώ θέλω να περάσουμε σε ένα δεύτερο βήμα και να πούμε, να μιλήσουμε μάλλον για τις κόκκινες γραμμές της σχέσης. Καταρχάς θέλω να ρωτήσω, υπάρχουν για εσάς κόκκινες γραμμές της σχέσης? Εξαρτάται τη σχέση. Εξαρτάται τη σχέση, εξαρτάται από αυτόν που έχετε απέναντί σας, ας πούμε. Και εξαρτάται από τι εννοούμε κόκκινη. Ναι, ας πούμε για μένα απαράβατη κόκκινη γραμμή σε μια σχέση είναι το ξύλο. Απαράβατη.